Τα πιο γνωστά εδάφια που αναφέρουν ότι ο χρόνος του ερχομού του Χριστού είναι άγνωστος είναι στο 24ο κεφάλαιο του Ματθαίου και στο 13ο κεφάλαιο του Μάρκου. «Περί δε της ημέρας εκείνης και της ώρας ουδείς γινώσκει, ουδέ οι άγγελοι των ουρανών», και ο Μάρκος προσθέτει «ουδέ ο Υιός, ή μη ο πατήρ μου μόνος». Θα δούμε μέσα από τη συνάφεια του κειμένου ότι αυτά τα λόγια αναφέρονται στην ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας. Στο εδάφιο 27 αναφέρει «Διότι καθώς η αστραπή εξέρχεται από Ανατολών και φαίνεται έως δυσμών, ούτω θέλει ίσθε και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου». Στο εδάφιο 30 αναφέρει «Και τότε θέλει φανεί το σημείον του Υιού του ανθρώπου εν το ουρανό, και τότε θέλουσι θρηνήσει πάσε εφυλέ της γης και θέλουσιν ειδεί των Υιών του ανθρώπου ερχόμενον επί των νεφελών του ουρανού μετά δυνάμεως και δόξης πολλής». Αλλά και αμέσως μετά από το επίμαχο σημείο, στο εδάφιο 37 αναφέρει «Και καθώς ημέρε του Νόε, ούτω θέλει ίσθε και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου». Και τα τρία εδάφια αναφέρονται στη δεύτερη παρουσία. Επομένως, όταν λέει ότι «περί της ημέρας εκείνης και της ώρας ουδείς γινώσκει», εννοεί την ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας. Η ίδια δομή υπάρχει και στο απόσπασμα από το κατά Μάρκον. Η ημέρα εκείνη είναι η ημέρα της δεύτερης παρουσίας. Άρα και στο επόμενο εδάφιο, όταν λέει «προσέχετε, αγρυπνείτε και προσεύχεστε, διότι δεν εξεύρετε πότε είναι ο καιρός», αναφέρεται στη Δευτέρα Παρουσία. Άλλο ένα πολύ γνωστό απόσπασμα που μιλάει για τον ερχομό του Χριστού σαν τον κλέφτη, την ώρα που κανείς δεν το σκέφτεται, βρίσκεται στο ίδιο κεφάλαιο του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου, δηλαδή στο 24ο και στα εδάφια 42 έως 44. «Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν εξεύρετε ποια ώρα έρχεται ο Κύριος ημών. Τούτο δε γινώσκεται, ότι εάν ήξευρεν ο οικοδεσπότης εν ποια φυλακή της νυκτός έρχεται ο κλέπτης, ήθελεν αγρυπνήσει και δεν ήθελεν αφήσει να διορυχθεί η οικία αυτού. Δια τούτο κι εσείς γίνεστε έτοιμοι, διότι καθηνώραν δεν στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου». Όμως, αμέσως πιο πάνω, στα εδάφια 38 και 39, επεξηγεί την αναφορά στις ημέρες του Νόε λέγοντας «Διότι καθώς εν τες ημέρες τες πρώτου κατακλυσμού ήσαν τρώγοντες και πίνοντες, νυμφευόμενοι και νυμφεύοντες, έως της ημέρας καθήν ο Νόε εισήλθεν εις την Κιβωτόν και δεν ενόησαν, έως σου ήλθεν ο κατακλυσμός και εσήκωσε πάντας, ούτω θέλει ίσθε και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου». Επομένως, το συμπέρασμα «αγρυπνείτε λοιπόν» αναφέρεται στην παρουσία του Υιού του ανθρώπου, δηλαδή στη Δευτέρα Παρουσία. Στο απόσπασμα από το 13ο κεφάλαιο του Μάρκου, εξηγήσαμε πιο πριν ότι το εδάφιο 33 που αναφέρει «προσέχετε, αγρυπνείτε και προσεύχεστε, διότι δεν εξεύρετε πότε είναι ο καιρός», μιλάει για τη Δευτέρα Παρουσία. Στο εδάφιο 35 λέει «Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν εξεύρετε πότε έρχεται ο Κύριος της οικίας». Και εδώ το συμπέρασμα «αγρυπνείτε λοιπόν» αναφέρεται στο «διότι δεν εξεύρετε πότε είναι ο καιρός», δηλαδή ο καιρός της Δευτέρας Παρουσίας. Είναι, όπως βλέπουμε, η ίδια δομή λεγόμενων με τον Ματθαίο. «Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν εξεύρετε πότε έρχεται ο Κύριος της οικίας», λέει ο Μάρκος. «Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν εξεύρετε ποια ώρα έρχεται ο Κύριος ημών», λέει και ο Ματθαίος. Τέλος, η αναφορά του Ματθαίου για τον ερχομό του Χριστού ως κλέπτης και καθηνώραν δεν στοχάζεστε, συναντάται αυτούσια και στο 12ο κεφάλαιο του κατά Λουκάν Ευαγγελίου. «Τούτο δε γινώσκεται, ότι εάν ήξευρεν ο οικοδεσπότης εν ποια φυλακή της νυκτός έρχεται ο κλέπτης, ήθελεν αγρυπνήσει και δεν ήθελεν αφήσει να διορυχθεί η οικία αυτού. Δια τούτο κι εσείς γίνεστε έτοιμοι, διότι καθηνώραν δεν στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου». Επομένως, τα ίδια λόγια στο Ευαγγέλιο του Λουκά αναφέρονται πάλι στο ίδιο γεγονός,
δηλαδή στη Δευτέρα Παρουσία.